Ναι, να πούμε ότι ο Εθνικός, ο πρώτος τελικός του Λεντρόφι στις γυναίκες πήγε αυτό στη Σιβηρία να παίξει με τη Χάντιμαν Σίσκ. Παίξανε με δύο διαιτητές. Τι μου θυμίζεις τώρα. Παίξαν με δύο διαιτητές. Εντάξει. Παίξαν με δύο κι όμως. Έγινε η έκπληξη και παίξαν με δύο. Γιατί υπήρχε πρόβλημα. Μες στην Πάτρα. Την προηγούμενη αγωνιστική Πάτρα είχε παίξει με έναν. Και τους είπαν ότι αν θέλετε να παίξουμε με δύο θα έρθετε μετά από μια εβδομάδα. Α, ναι. Θα πάρε Σιβηρία, δηλαδή. Πήγαινε έλα. Πήγαινε έλα, ναι, να Δεν είναι πως πετάγεις Ομόνια, Χαλάνδρο Ομόνια, Α, έτσι. δώσετε 2.000 και να ξανάρθετε για να παίξουμε με δύο διαιτητές. Ναι. Και έπαιξαν με ένα και όπως καταλαβαίνεις έγινε show. Είναι πρόκληση, δεν έχει καλό καιρό. Έγινε show. Ναι, όχι, έπαιξαν με δύο. Ωραία. Κάποια στιγμή ο Εθνικός βρέθηκε πίσω με 4 γκολ. Κάπου εκεί η Βαμπέλκουμ απέδειξε ότι είναι ακριβώς. Έβαλε, σκόραρε 3 από τα 5 που έβαλε συνολικά. Και ο Εθνικός ιτήθηκε με 13-12 ανώδυνη ήττα. Δηλαδή αν κάποιος ρωτούσε τον Εθνικό αν δεν κερδίσετε τι θα θέλετε, δεν ήταν με ένα γκολ. 13-12, ναι, σημαντικό. Και τώρα θα παίξουν το παραληπτικό 7 Απριλίου στο Παπαστράτιο. Είναι 2 μέρες πριν το Final Four του Champions Cup γυναικών. Οπότε μπορεί μέσα σε 4-5 μέρες να υπάρχουν 2 κούπες, ας πούμε. Να έχουμε 2 ελληνικές κούπες. Κοίτα, να σου πω κάτι. Ο Εθνικός μπορεί, έχει την ομάδα. Εδώ την κέρδισε η Πάτρα τη Χάντιμαν Σίσκ μέσα στην Πάτρα που δεν είχε την ίδια δυναμικότητα αυτή τη στιγμή του Εθνικού. Ναι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ο Εθνικός αυτόματα είναι μπορεί και ειδικά τώρα στην Ελλάδα μέσα δεν γίνεται να θα έχει κόσμο. Εδώ πήγανε και γέμισε το Παπαστράτιο στον ημιτελικό. Στον τελικό πάντο... Στον τελικό σίγουρα θα πάνε. Όχι, θα πάνε καλά πιστεύω και πιστεύω και τον προπονητή. Ναι, και είναι και καλό ακριβώς. Πολύ καλός Ο Λασμάγερ κάνει καλή δουλειά και φαίνεται. Μακάρι, γιατί ειδικά το γυναικείο πόλο αποδεικνύει στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις ότι είναι πάντα. Κρατάει ψηλά τη σημαία, πολύ δυναμική παρουσία πάντα. Και πολύ σημαντικό. Και για τα νέα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα την καριέρα τους ή σκέφτονται να ξεκινήσουν για το πόλο. Σίγουρα οι διεθνείς επιτυχίες προσελκύουν τα φώτα πάνω στο άθλημα και να έρθουν και νέα κορίτσια να παίξουν. Ότι στο Final Four του Champions Cup στην Κέρκυρα ότι συνεχίζουν οι ομάδες που είχαν την προετοιμασία τους για αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή ο Ολυμπιακός και οι Βουλιαγμένοι αναμετρώνται με το Σάββατο για την πρώτη θέση ουσιαστικά της κανονικής περίοδου, αλλά το μυαλό και των δύο και η προετοιμασία τους είναι για εκεί. Όπου η Βουλιαγμένη θα κληθεί να παίξει πρόωρο τελικό με την Οριζόντε. Ο Ολυμπιακός ήταν πιο τυχερός να αντιμετωπίσει την κήρυξη. Ναι, αν και οι Ρωσίδες είναι λίγο. Είναι λίγο αυρόοπτες. Και λίγο δεν. Είναι λίγο φωτιά οι Ρωσίδες. Είναι λίγο φωτιά. Από εκεί που δεν το περιμένεις. Για το καλύτερο και για το χειρότερο. Για το καλύτερο και το χειρότερο, έτσι ακριβώς. Δεν έχει τη ζωή σου πάνω κάτω, Ανδρέα. Ο άντρας μιλάει από προσωπική εμπειρία. Δεν έχει το γυναικείο γκρικό πόλο πολύ. Κοίταξε να δεις. Σαν αντιστοιχεία με το αντρικό. Η εθνική σας ομάδα στις γυναίκες πάει. Είναι και αυτή, έχει πάρει στο παγκόσμιο. Περνάει μια μεταβατική περίοδο τώρα. Νέα κορίτσια. Ξέρεις, εμείς βγάζουμε διάφορες φουρνιές. Η τελευταία φουρνιά ήταν έτσι λίγο. Δεν δουλεύτηκε ίσως όπως θα έπρεπε. Και γι' αυτό αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κενό. Αλλά πιστεύω ότι επειδή έχω παρακολουθήσει τα κορίτσια που έρχονται από πίσω. Ότι έρχεται κάτι καλό. Έρχεται μια καλή φουρνιά και να με θυμηθείς στις επόμενες διοργανώσεις θα πάει πολύ καλά η Ουγγαρία πιστεύω. Στις γυναίκες, εντάξει, στους άντρες είναι. Καλά, πάντα το φαβορί. Αλλά η επόμενη φουρνιά στις γυναίκες που έρχεται θα πάει. Τις πιστεύω πολύ. Έχω παρακολουθήσει, έχω βρεθεί σε κάποια κάμερα. Έχουν όμως την πιο ωραία γυναίκα παίχτρια. Καλά. Η Τατράβουτς είναι. Μοντέλο και. Είναι άστα. Βγάλατε κάτι καλό. Και να είναι καλά ο Ολυμπιακός που φέρνει τις Ουγγαρίες. Αρκετές Ουγγαρίες εδώ πέρα. Τα χαιρετίσματά μας. Στην Τομάσκοβη, στην συμπατριώτησα. Καλά, εντάξει, να μην το χαλάσει. Μας είπε για το Μάσκοβη. Να πούμε για την Ντότ, να πούμε για την. Ναι, όντως. Και ο Ηράκλης φέτος. Ο Ηράκλης έχει φέρει 2 Ουγγαρέζες. Ο Ολυμπιακός έχει 2. Ο Ολυμπιακός έχει. Είναι το Μάσκοβιτς και άλλη μία. Πώς λένε? Όχι, δεν έχει φέτος. Ναι, απλά δεν παίζει. Όχι. Α, έχει και τη Βαλκάη, ναι. Βαλκάη. Σωστά, ναι, ήμασταν για καφέ. Σωστά, έχει σωστή. Την επισκέφτηκες, έτσι μιλάει για τα κορίτσια. Έχει φέρει. Εντάξει, ξέρεις, εδώ η ουγγρική κοινότητα δεν είναι τόσο μεγάλη. Καλά, ναι, δεν είναι σίγουρα. Τόσο είστε όλοι μεταξύ σας γνωρίζεστε. Θα σας έλεγα σε ποιο μαγαζί πάμε και τρώμε, αλλά θα κάνουμε διαφήμιση. Όχι, δεν είναι. Και μάλιστα πληροφορία εκ των έσω ότι για Ολυμπιακός ζήτησε τη γνώμη του Ανδρέας για αυτές τις παίκτριες. Να μισθεί έτσι, για να μην παρεξηγηθούμε. Νομίζω ότι όφιλε να.
όφιλε να ρωτήσει μια εμπειρή γνώμη. Ναι, ακριβώς. Το θέμα είναι έχει και βουλιαγμένη συμπατριώτη του Άντρεας. Τον Γιώργη Ζέλετς πρέπει να λες. Τον Γιώργη Ζέλετς, ναι. Βουλιαγμένη. Τον Γιώργη Ζέλετς. Φεραίρης νεαρός. Από τη Β' Ιταλία, αν δεν κάνω λάθος, τον πήρε. Β' Ιταλία τον πήρε, νέος. Είναι. Ναι, παιδί, εντάξει, πρέπει να δουλέψει πολύ. Εγώ αυτό λέω σε όλα τα νέα παιδιά. Ότι παιδιά δυστυχώς χωρίς δουλειά δεν θα πάει κανένας πουθενά. Όσο ταλέντο και να είναι, υπάρχει ένα ρητό στο Ιουγκοσλάβικο, είναι αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Γεννήθηκε ταλέντο και πέθανε ελπίδα. Πρέπει να το ξέρουν όλοι αυτό, ότι αν δεν δουλέψεις, αν δεν αφοσιωθείς αυτό που κάνεις, αν δεν μοχθήσεις, δεν πρόκειται να φτάσεις ποτέ ψηλά, όσο καλός παίχτης και να είσαι. Γι' αυτό σημαντικό να τα ακούμε αυτά. Το λένε όλοι. Είναι μεγάλοι παίχτες. Παίχτες οι οποίοι, εντάξει, λίγοι παίχτες έχουν κάνει μεγαλύτερη καριέρα από μένα, αλλά και ακόμα και αυτοί αυτό λένε, ότι δουλειά. Είναι το τρίπτυχο της επιτυχίας. Αυτό, άμα τα ακούσει από τέτοιους παίχτες. Βέβαια, είναι σημαντικό να τα ακούμε, σημαντικό να τα φέρουμε στους μικρούς. Να υπάρχει αγάπη για αυτό που κάνεις, να υπάρχει θέληση, αλλά πάνω απ' όλα δουλειά. Το παράδειγμα του θα το ακολουθήσουν και άλλοι και να δούμε. Να μείνουμε με αυτά τα λόγια του Άντρεας. Ευχαριστούμε πολύ, Άντρεα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Εύχομαι καλή συνέχεια, όπως είπα και πριν. Και καλή επιτυχία στις ομάδες μας που αγωνίζονται στην Ευρώπη. Έτσι, εύχομαι καλή επιτυχία στον Ηρέα φέτος, τώρα που θα παίξει. Τώρα, παιδιά, να πούμε έτσι, να κάνουμε μια παρένθεση. Β' Εθνική ξεκινάει αύριο. Σάββατο και Κυριακή, στη Θεσσαλονίκη, αν δεν κάνω λάθος. Θεσσαλονίκη ο ένας όμιλος, η Λιούπολη ο άλλος όμιλος. Πρώτη φάση και περιμένουμε να καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες. Να παρουσιάσουμε και από μετά θα ξέρουμε πιο πολλά πράγματα. Και στην επόμενη εκπομπή θα σας πούμε αποτελέσματα. Λοιπόν, χαιρετούμε, γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά, ευχαριστώ παιδιά.